Τέλεια, τέλεια, τέλεια. Να ζήσετε. Λοιπόν, μία φωτογραφία με την κουμπάρα τώρα. Τέλεια, τέλεια, τέλεια. Πάρα πολύ ωραία. Μία φωτογραφία τώρα με τους μεθυσμένους συγγενείς. Άψογα. Άψογα, πάρα πολύ ωραία. Τώρα θέλω μία φωτογραφία με όσους καλέσατε από ευγένεια και δεν περιμένατε να έρθουν. Πιο κοντά, πιο κοντά. Τέλεια, σας ευχαριστώ, σας ευχαριστώ. Μία φωτογραφία τώρα με όσους έχουν κοιμηθεί με την ύφη. Πιο κοντά, λίγο πιο κοντά, στριμωχτείτε. Πάτε πιο μέσα. Λίγο ακόμα. 1 λεπτό. Θα χρειαστώ εδώ χρονοδιακόπτη. Τέλεια. Λοιπόν. Και τώρα μια φωτογραφία με όσες έχουν κοιμηθεί με το γαμπρό. Πάρα πολύ ωραία. Τώρα μία φωτογραφία με όσους πιστεύουν ότι αυτός ο γάμος θα επιβιώσει.